Για να μπορέσουμε να μετρήσουμε με ένα πεχάμετρο, πρέπει πρώτα να το βαθμονομήσουμε. Η βαθμονόμηση γίνεται με τη χρήση δύο διαφορετικών ρυθμιστικών διαλυμάτων. Ευτυχώς, για τα γαλακτοκομικά προϊόντα, το εύρος των τιμών του pH είναι μεταξύ 4 και 7. Το ίδιο είναι και οι τιμές των ρυθμιστικών διαλυμάτων που θα χρησιμοποιήσουμε. Εδώ έχουμε ένα αριθμιστικό διάλειμμα με τιμή pH 4,01 και εδώ ένα αριθμιστικό διάλειμμα με τιμή pH 7,01. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τη βαθμονόμηση. Ξεκινάμε, παίρνουμε το αρχικό ρυθμιστικό μας διάλειμμα και το μεταφέρουμε σε ένα vial. Μεταφέρουμε μια ποσότητα περίπου 30-40 ml. Είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι από το αρχικό ρυθμιστικό διάλειμμα που θα αγοράσουμε από το εμπόριο, το διατηρούμε στο ψυγείο, δεν προσθέτουμε τίποτα και μόνο βγάζουμε από αυτό. Στη συνέχεια ξεπλένουμε το ηλεκτρόδιο με απειονισμένο ή απεσταγμένο νερό. Με ένα κομμάτι χαρτί ίσα που παίρνουμε την τελευταία σταγόνα, δεν το σκουπίζουμε, ίσα που ακουμπάμε να πάρουμε την τελευταία σταγόνα και στη συνέχεια το εμβαπτίζουμε στο διάλειμμά μας. Όταν θα δούμε στο πεχάμετρό μας την ένδειξη OK, θα προχωρήσουμε στη συνέχεια στην επόμενη τιμή που θα είναι η τιμή 7,01. Εδώ είμαστε εντάξει, έχει πάρει την πρώτη τιμή, πολύ ωραία, το ξεπλένουμε και στη συνέχεια προχωράμε στη βαθμονόμηση. Μεταφέρουμε μια ποσότητα από το ρυθμιστικό διάλειμμα του εμπορίου στο vial, περίπου 40-50 ml. Δεν πρέπει να ξεχνάμε βέβαια ποτέ πάντα να ξεπλένουμε το ηλεκτρόδιό μας. Το εμβαπτίζουμε στο ρυθμιστικό διάλειμμα με τιμή pH, οπότε το πεχάμετρο μας λέει ότι είναι έτοιμο για μέτρηση. Έχει πια βαθμονομηθεί. Μερικές χρήσιμες οδηγίες. Τα αριθμιστικά διαλύματα μπορούμε να τα προμηθευτούμε από το εμπόριο, κοστίζουν περίπου 10-15 ευρώ τα 500 ml. Από αυτά τα αριθμιστικά διαλύματα μόνο βγάζουμε το υγρό στα vial, ποτέ δεν προσθέτουμε τίποτα, τα αποθηκεύουμε στο ψυγείο. Η διάρκεια ζωής για αυτά τα αριθμιστικά διαλύματα είναι μερικές εβδομάδες όταν τα αποθηκεύουμε σε ψυγείο. Για τα vial είναι ορισμένους μήνες. Επίσης, όταν θέλουμε να μετρήσουμε, η κίνηση είναι η εξής. Ξεπλένουμε το ηλεκτρόδιο, το βυθίζουμε στο υλικό του οποίου το pH θέλουμε να μετρήσουμε, στο γάλα ή στο τυρί. Στη συνέχεια το ξεπλένουμε και προχωράμε στην επόμενη μέτρηση. Αν οι διαδοχικές μετρήσεις είναι πολύ κοντά η μία με την άλλη, δηλαδή μετά από μερικά δευτερόλεπτα προχωράμε στην επόμενη μέτρηση, το ηλεκτρόδιο εδώ μπορεί να μείνει και στον αέρα. Αν το χρονικό διάστημα είναι μεγαλύτερο, δηλαδή μιλάμε ας πούμε για 1 λεπτό, τότε πρέπει υποχρεωτικά να εμβαπτιστεί σε ένα υδατικό διάλειμμα. Το υδατικό διάλειμμα αυτό μπορεί να είναι το διάλειμμα στο οποίο το αποθηκεύουμε, το οποίο μπορεί να το έχουμε αραιώσει με νερό. Να έχετε υπόψη σας ότι δεν αποθηκεύουμε σε καμία περίπτωση το ηλεκτρόδιό μας σε απεσταγμένο νερό.